Όπως θα λες, είναι ένα φιλικό στο υπέροχο εδώ. Εμείς θέλουμε να είναι γεμάτο γήπεδο, να γίνει μια γιορτή, να το απολαύσει ο κόσμος. Και από εκεί και πέρα, για μένα είναι η δεύτερη χρονιά που είναι όσο είναι τελικό. Ελπίζω. Όχι, ελπίζω. Θέλω το διαγείο το βράδυ να χαμογελάω για να έχουμε την πλήρη το εμείς. Και τι πρέπει να κάνετε για να χαμογελάσετε? Πρέπει να πούμε μερικά δυνατά. Καταρχήν να πούμε ότι είμαστε πάρα πολύ μεγάλο πάτρα. Αλλά παρόλα αυτά, θεωρούμαστε σχεδόν στην εξαρτή μα. Και θέλουμε να πούμε μερικά δυνατά, να βγάλουμε ενέργεια, να πέσουμε μεγάλη άμυνα και να καταφέρουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Το παιχνίδι τη πάντα πάντω ο απόγνωμα του δυσκόλυψε πάρα πολύ για το 35-36 και λοιπά, και παραπάνω έγινε τέρμπι. Ξέρετε ότι σε αυτό το είδο τα παιχνίδια δεν πρέπει να αφήσει το outsider τη σκέψη ότι μπορεί να φτάσει στο τέλο. Σίγουρα το παιχνίδι είναι ένα παιχνίδι και είναι νοκάουτ. Και η άλλη ομάδα έχει το δικαίωμα να. Και έτσι βλέπει κιόλα. Να διεκδικεί ό,τι καλύτερη τεχνολογία. Φυσικά όσο περνάει η ώρα και άμα ο και βαθύνει και είναι κοντά, φυσικά και να το πιστέψει και να δώσει ό,τι καλύτερη. Όπως σου είπα, εμείς τραβούμε δυνατά να δείξουμε πόσο είμαστε. Αν είμαστε καλύτεροι, να δείξουμε στο γήπεδο και να κερδίσουμε το παιχνίδι. Πάντω, θυμάμαι το ηθικό ότι ήταν λογικό μετά το παιχνίδι να βγαίνει πολύ χαμηλά. Βοηθάει το γεγονό ότι μετά από τρει μέρε έχει ένα παιχνίδι και μάλιστα ένα τελικό δεν έχει πολύ χρόνο να σκέφτεσαι τι πήγε στραβά και πρέπει να σκεφτεί το παλιό. Σίγουρα, τα συνεχόμενα παιχνίδια είναι ακριβώ έτσι. Δεν έχει ούτε να φύγει. Είμαστε κεντρωμένοι στο παιχνίδι, έχουμε προετοιμαστεί και πιστεύω να είμαστε